Πώς γυρίσαμε 35 TikTok σε 3 ημέρες στην Κρήτη. Η GoMega, ένα από τα πιο πετυχημένα car rentals της Κρήτης, μας ανέθεσε να φτιάξουμε TikTok videos που απευθύνονται σε Ευρωπαίους τουρίστες και να μην μοιάζουν με διαφήμιση. Τι κάναμε? Οργανώσαμε μία task force από μόνο 3 άτομα. Ένα βιντεογράφο, ένα project manager και μία content creator με αυστραλιανή προφορά. Το αποτέλεσμα? Δεν γυρίσαμε απλά βίντεο, γυρίσαμε κεφάλια. Η στρατηγική μας? Δεν βασιστήκαμε σε trends. Άλλωστε, δεν θέλουμε να κάνουμε τον τουρίστα να γελάσει. Θέλουμε να τον κάνουμε να αγοράσει. Πιο πολύ απ' όλα, να νιώσει την εμπειρία. Όλα ήταν προσχεδιασμένα. 35 βίντεο, 35 scripts γραμμένα από πριν και εγκεκριμένα από τον πελάτη. Το κάθε script είχε ένα πάρα πολύ δυνατό hook, ένα πολύ δυνατό call to action και πρόγραμμα στρατιωτικής ακρίβειας. Γυρίζαμε 12 βίντεο την ημέρα χωρίς χάος. Το περιεχόμενό μας χωρίστηκε σε 3 άξονες. Νούμερο 1. Hidden gems. Δυνατές εικόνες για views. Νούμερο 2. Ο στόλος των αυτοκινήτων. Αναγκαστικά θα πρέπει να μιλήσουμε και για το αντικείμενο του πόθου. Νούμερο 3. Προνόμια και customer service της GoMega. Ψάξαμε και βρήκαμε πραγματικές ερωτήσεις πελατών, αληθινές, αυθεντικές και απαντήσαμε με έξυπνο τρόπο. Ποια ήταν όμως η μαγεία του περιεχομένου που έμοιαζε και ήταν επί της ουσίας αυθεντικό, χωρίς να μοιάζει με διαφήμιση? Το storytelling μας. Κάθε βίντεο ξεκινούσε με πάρα πολύ δυνατά hooks και με μαγικές εικόνες που ρουφάνε. Φαράγγια, θαμμένες πόλεις, παραλίες που μοιάζουν με CGI. Κάπου εκεί στη μέση έμπαινε η μαγική ερώτηση. So now, how can you get there? I rented the Peugeot 2008 from Και GoMega. ξεκινούσε η ιστορία της GoMega. Τα προνόμια και το μαγικό ταξίδι. Ένα storytelling hack το οποίο δεν φωνάζει brand, δεν φωνάζει διαφήμιση, ουσιαστικά φωνάζει την εμπειρία του ταξιδιού. Είσαι ξενοδόχος σε νησί? Μήπως έχεις εστιατόριο στο Πήλιο? Τότε πρέπει να φωνάξεις τη Media Planners. Μια task force περιεχομένου σε τιμές που δεν ξεπερνούν το budget σου, άρα μόνο τα views σου.